Ανδρέας Ζαχαριάς, σαν μικρά ΚΑΠΑ 11, τερμάτισαν 10η στην ΑΠΑ5 και 28η γενικής. Πολύ καλά, αν και είχαμε μερικά προβλήματα στην πρώτη δική. Είχαμε άλλο ένα πρόβλημα στη δεύτερη, όπου οι κριτές που δίνουν αφετηρία στη δεύτερη δική έχουν πολλά παράπονα, γιατί με το προηγούμενο αυτοκίνητο από μένα. Είμαι στο 4 δευτερόλεπτα να πάρω εκκίνηση και μου έχουν μπροστά το βομβίλα με ανοιχτές πόρτες για να φύγω. Τέλος πάντων, στο δεύτερο κομμάτι πήγαμε πάρα πολύ καλά και τώρα πάμε ακόμη καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.